οποία έχει και τις απουσίες της. Στον πάγκο σήμερα δεν είναι ο Γιώργος Τσικίνας, αλλά ο Τάσος Χατζηπαρασίδης, καθώς χθες το βράδυ η ομάδα του Φέρονα αντιμετώπισε ένα σοβαρό πρόβλημα. Ο παίκτης της ομάδας, ο Γιώργος Νικολαίδης, είχε μια κρίση κολικοειδίτιδας, αναγκάστηκε να μεταβεί στο νοσοκομείο για να αποβληθεί σε επέμβαση κολικοειδίτιδας. Έτσι λοιπόν και ο προπονητής ομάδας, ο Γιώργος Τσικίνας, είναι μαζί του. Στον πάγκο είναι ο Τάσος Χατζηπαρασίδης, στο γήπεδο μέσα, στη διάθεσή του, με το 2 Αναστασιάδης, στο 3 ο Αχμέτ, με το 4 ο Βασιλιάδης, με το 5 ο Παγεωργίου, με το 7 Πιπελίδης, 9 Αμβρακίδης, 10 Μάρτος, 11 Πραπαβέσης, 12 Διαμάτης, 13 Κακυρδάκης, 14 Τόπης, 16 Παντονίου, 18 Χατζηπαρασίδης και 25 Τεγούσης. Οι δύο ομάδες διαιτές αναμέτρηση Ντερέκ και Παπαδημητρίου έχουν ξεκινήσει ως εξής: για τον Δούκα ο Ραφτόπουλος στο τέρμα, και μέσα στο γήπεδο έχουμε τον Φλεβοτόμο τον Δημόπουλο, τον Σκουλικάρη, τον κρατημένο, τον Γουρλή. Όπως είδαμε τώρα, το σούτ που επιχείρησε ο Φλεβοτόμος πέρας πάνω αμνηστία, και τον Καρέλη στο τέρμα, όπως είπαμε, ο Ραφτόπουλος. Και για την ομάδα του Φέρονα τερματοφύλακας είναι ο Διαμάτης, και μέσα στο γήπεδο Αναστασιάδης, Τεγούσης, Τόπης. Εδώ θα κερδίσει το φάουλ στην προσπάθεια που έκανε ο τελευταίος, ο Μάρτος, ο Αναστασιάδης και ο Βασιλιάδης. Αυτές είναι οι συνθέσεις των δύο ομάδων. Σημαντικό παιχνίδι. Ο Φέρονας θέλει την νίκη για να μείνει ζωντανός στη μάχη της πρόκρισης. Η ομάδα του Δόκα θέλει να κάνει το 2-2 για να κλειδώσει την παρουσία της στην τετράδα του Final Eight του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Παιδών. Και βεβαίως το απόγευμα στο παιχνίδι που θα γίνει στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα, αν ο Δούκας νικήσει το Φέρονα, το παιχνίδι με τους πόδιους Κιλκής θα έχει ενδιαφέρον πολύ μεγάλο, διότι θα κρίνει ποιος θα τερματίσει πρώτος και ποιος δεύτερος στο δεύτερο όμιλο. Τώρα προσπαθεί να σκοράρει και τα καταφέρνει για την ομάδα του Φέρονα. Ο Μάρτος ανοίγει λοιπόν το σκορ μετά από 2 λεπτά και 14 λεπτά στην αναμέτρηση. Πρώτο γκολ για την ομάδα της Βέρειας. Τώρα ο Δούκας προσπαθεί με το Σκουλικάρι, θέλει να περάσει την μπάλα για τον Δημόπουλο. Ο κρατημένος θα φτάσει στο εξτρέμ, κάνει ένα σουτ που δεν είναι καλό. Εδώ δεν ήταν καλή προσπάθεια που επιχείρησε ο κρατημένος από τη θέση του εξτρέμ. Επομένως παραμένει το 0-1. Πρώτα λεπτά της αναμέτρησης εδώ στο Αθλητικό Κέντρο ΔΑΗ, στον Παράδεισο Μαρουσίου, στο παιχνίδι ανάμεσα στο Δούκα και το Φέρονα. Από ότι το άλλο παιχνίδι ξεκίνησε πιο νωρίς, ανάμεσα στην ομάδα του Φίβου Σικαιών και του Ολυμπιακού Κερατσινίου. Κερδίζει φάουλ τώρα η ομάδα του Δούκα. Ο Δούκας προσπαθεί να απειλήσει με το Φλεβοτόμο, θα κάνει το σουτ, σκοράρει. 1-1 για τα εκπαιδευτήρια. Στο 4ο λεπτό θα φέρουν το παιχνίδι στα ίσα. Προσπαθεί να απαντήσει για την ομάδα της Βέρειας ο Τεγούς, δεν τα κατάφερε. Γρήγορα τρέχει ο Σκουλικάρης, πασάρει για τον Γουρλή. Γουρλής πολύ ωραία για τον Δημόπουλο. Και ο Δημόπουλος θα σκοράρει. Προβάδισμα για τον Δούκα στο 4ο λεπτό, 2-1, ανατροπή σκηνικού. Την ώρα που προσκάνει την προσπάθεια ο Βασιλιάδης για την ομάδα της Βέρειας, αλλά το σουπ επιχείρησε. Πήγε στο δοκάρι, όμως είναι ο Σμίγενόμουλο, καθώς νωρίτερα είχε υποδειχτεί φάουλ για την ομάδα της Βέρειας. Εδώ τώρα ο Βασιλιάδης στην προσπάθεια του να τελειώσει τη φάση, είχε πατήσει τη γραμμή των 6 μέτρων. Το γκολ πέτυχε, δεν μετράει. Ο Δούκας στην επίθεση με τον Φλεβοτόμο θα κάνει ένα σουτ, η μπάλα πάνω από την αιστεία του Διαμάντη και κατοχή για την ομάδα της Βέρειας. Λέγαμε λοιπόν στο άλλο μάτς που γίνεται στο κλειστό γυμναστήριο των Συνταποθηκών, στο 7ο λεπτό ο Ολυμπιακός Κερατσινίου προηγείται 3-2 του Φίβου Σικαιών. Λοιπόν, τώρα περνάει ο Βασιλιάδης, με τη βοήθεια του Δεκαριού θα σκοράρει 2-2 για την ομάδα της Βέρειας, λίγο πριν συμπληρωθεί το πρώτο 5 λεπτό. Καλός ρυθμός μέχρι τώρα. Λεβοτόμος θα κάνει την κίνηση, αφήνει για το Σκουλικάρι, θα γλιστρήσει αλλά θα κερδίσει φάουλ από την άμυνα που έπαιξε ο
Βασιλιάδης. Σκουλικάρης αφήνει για τον Δημόπουλο, βγήκε το εξωθές του Γουρλής. Και πάλι Σκουλικάρης. Φλεβοτόμος θα κάνει περιστροφή, πολύ ωραία. Έχει κάνει όμως βήματα, το γκολ που πέτυχε δεν μετράει στην πορεία. Παραμένει το 2-2 στο 6ο λεπτό του αγώνα. Εδώ στο ΔΑΗΣ. Δούκας, Φέρονας Βέρειας, 2-2. Αναστασιάδης κάνει βήματα, κλέψιμο της μπάλας. Γουρλής πέσει γρήγορα για τον κρατημένο στο τέτα-τέτ. Λασάρι πολύ ωραία τον Διαμάντη, 3-2 για τον Δούκα, ο οποίος θα αποκτήσει και πάλι το προβάδισμα στο σκορ. Τώρα, η ομάδα της Βέρειας έχει την μπάλα στα χέρια της, ο Μάρτος αφήνει για τον Τόπι, Τόπις να κάνει την κίνηση και θα κερδίσει το φάουλ. Τεγούσης αφήνει για τον Αναστασιάδη, ο οποίος θέλει να κάνει την κίνηση, θα περάσει, ο Αναστασιάδης κερδίζει το πέναλτι και παράλληλα έχουμε και δίλεπτο στον Δημόπουλο, η πρώτη ποινή στην αναμέτρηση στο 6 και 10 του αγώνα. Δίλεπτο για τον Δημόπουλο, τον παίκτη της ομάδας του Δούκα, ο πίβο της ομάδας του Δούκα, στην προσπάθειά του να παίξει άμυνα έκανε πέναλτι, το εκτέλεσε εύστοχα ο Τόπης και το παιχνίδι είναι και πάλι ισόπαλο 3-3 στο 7ο λεπτό μετά την εύστοχη εκτέλεση πέναλτι από τον Τόπη. Πρώτα λεπτά λοιπόν του αγώνα, αναγνωριστικό κυρίως το παιχνίδι, ψάχνουν και δύο ομάδες να βρουν λίγο το ρυθμό τους. Για το Δούκα μια νίκη σήμερα του δίνει την πρόκριση στην τετράδα, σιγουρεύει το στήριο του την τελική τετράδα του Final Eight. Για το Φέρονα τώρα που ο Σκουλικάρης θα πετύχει ένα πολύ γκολ για την ομάδα των εκπαιδευτηρίων, θα κάνει το 4-3. Και τώρα η ομάδα της Βέρειας στην επίθεση. Τεγούσης στεργάζεται με τον Αναστασιάδη, την μπάλα θα φτάσει στα χέρια του Τόπι. Αναστασιάδης, η πάσα που θέλησε να περάσει με τον Βασιλιά δεν είναι καλή, βγαίνει άμυνα, μακρινή πάσα, βγαίνει στο τέτα-τέτ για την ομάδα του Δούκα. Εδώ ο Κωνσταντίνο, αλλά βιάστηκε λίγο, το σου επιχείρησε, ήταν πάνω από την εστία του τερματοφύλακα Διαμάντη, τερματοφύλακα του Φέρονα Βέρειας. Έτσι λοιπόν παραμένει το σκορ στο 4-3 για τον Δούκα, ο οποίος είναι τώρα στη θέση άμυνας και η ομάδα του Φέρονα είναι στην επίθεση. Θέλει να κάνει την κίνηση ο Τόπης, θα κερδίσει το πέναλτι. Μπήκε στη ζώνη των 6 μέτρων στην προσπάθεια να παίξει άμυνα η ομάδα των εκπαιδευτηρίων. Έγινε πέναλτι, το οποίο θα πάει να εκτελέσει ο Τόπης στα 7 μέτρα απέναντι από τον Ραφτόπουλο. Ο Τόπης κάνει την προσποίηση, η μπάλα τελικά τα λήξει στα δίχτυα του Ραφτόπουλου, ο οποίος προσπάθησε να αποκρούσει. Ουσιαστικά αυτό που έκανε ο παίκτης του Φέρονα, του τρύπει στο χέρι. Έτσι λοιπόν θα γίνει το σκορ 4-4 στο 1ο λεπτό του αγώνα εδώ στο κλειστό του ΔΑΗΣ. Ο Γουρλής συνεργάζεται με τον Φλεβοτόμο. Σκουλικάρης πασάρει για τον κρατημένο. Στην επίθεση στα εκπαιδευτήρια. Θα παίξει καλή άμυνα η ομάδα του Βέρειας στην προκειμένη περίπτωση. Και πάλι ο Δούκας. Φλεβοτόμος για τον Σκουλικάρη. Φλεβοτόμος θα κάνει την προσπίση, θα κάνει το σουτ. Η μπάλα δίπλα από την εστία του Διαμάντη. Βγαίνει εδώ η άμυνα για το Φέρονα, ο οποίος έχει την ευκαιρία να πάρει και προβάδισμα στο σκορ αν ευστοχίσει την επίθεση που ξεκίνησε τώρα. Αναστασιάδης για το Φέρονα, για τον Βασιλιάδη. Έχετε πολύ κίνηση για τον... νομίζω για τον Μάρτο ήταν η μπάλα, ναι. Έγινε φάουλ πάνω στο Μάρτο. Λάθος κλέψω από τα πλευρά του Δούκα. Ραφτόπουλος μακρινή μπαλιά. Θα βρει το Σκουλικάρι και εκείνος θα σκοράρει. Θα κάνει το 5-4 για τα εκπαιδευτήρια στο 10ο λεπτό της αναμέτρησης. Με τον Μάρτο να δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Τώρα ο Τεγούσης θα κάνει την προσπίση. Κερδίζει εκεί φάουλ από τον Γουρλή. Καλή άμυνα από την ομάδα των εκπαιδευτηρίων.
Επίθεση τώρα για το Φέρονα με τον Τεγούση. Τεγούση για τον Τόπι. Ο Τόπις θέλει να μπει. Εκεί θα παίξει καλή άμυνα η ομάδα του Δούκα. Αν το σταματήσει, παραμένει κατοχή για το Φέρονα. Πολύ ωραία, θα γίνει προσπίση. Η μπάλα πέρασε στη θέση του Εκστρέμ για τον Πιπελίδη που έχει μπει στο παιχνίδι. Παραμένει κατοχή για την ομάδα της Βέρειας. Έχουμε παθητικό. Τόπις θα κάνει την προσπίση, θέλει να περάσει. Ο Τόπις εκεί και αν γίνεται φάουλ από τον Φλεβοτόμο. Παθητικό, 2 πάσες. Όχι, μία πάσα είναι, όπως οι διαιτητές. Αναστασιάδης, πολύ ωραίο γκολ για την ομάδα της Βέρειας. Βρήκε το κενό. Νίκησε τον Ραυτόπουλο που δεν μπόρεσε να υπολογίσει την πορεία της μπάλας. Νέα λοιπόν ισοπαλία 5-5 στο παιχνίδι που είναι στο 11ο λεπτό ανάμεσα στο Δούκα και το Φέρονα Βέρειας. Φλεβοτόμος συνεργάζεται με τον Σκουλικάρη. Φλεβοτόμος θέλει να κάνει την προσπίση, θα περάσει, θα σκοράρει. Γκολ για την ομάδα των εκπαιδευτηρίων. 6-5 στο 10ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Βασιλιάδης με την μπάλα για το ομάδα της Βέρειας. Συνεργάζεται με τον Αναστασιάδη. Αποκρούει ο Ραυτόπουλος. Μακρινή πάσα για τον Καρέλη. Καρέλης θέλει να βγει στο τέτα-τέτ. Θα τελειώσει πολύ ωραία τη φάση. Ο Δούκας προηγείται πλέον με 2 τερματά διαφορά. 7-5 στο 10ο λεπτό. Μια ομάδα η οποία όποτε έχει την ευκαιρία θέλει να τρέχει και το κάνει, όπως έγινε και στην τελευταία φάση για το 7-5. Θέλει να περάσει ο Τόπης εκεί. Μαρκάρισμα από 2 παίκτες του Δούκα. Φάουλ και κατοχή για την ομάδα της Βέρειας και πάλι. Ο Μάρτος πηγαίνει στην εκτέλεση για τον Τόπι. Ο Τόπις θέλει να περάσει. Εκεί θα γίνει ακόμα φάουλ. Αν και ο Ραυτόπουλος απέκρουσε, αλλά ήταν ως μη γεννόμενη αυτή η φάση. Είχε προηγηθεί η υπόδειξη του φάουλ στα 9 μέτρα. Τόπις για τον Τεγούση. Και πάλι Τόπις. Οι 2 παίκτες θα αλλάζουν την μπάλα. Ο Τόπις θα κάνει το σουτ, πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο 9 μέτρα. 7-6 μειώνει η ομάδα της Βέρειας. Τώρα τα εκπαιδευτήρια με το γουρλί. Θα κάνει την κίνηση, αποκρούει ο Διαμάντης. Εδώ ένα βιαστικό σουτ από τον παίκτη του Δούκα. Είχε καλή θέση του τερματοφύλακας του Φέρονα και καλή ορατότητα. Επενεύει, κράτησε το 7-6. Ευγήκε η άμυνα για την ομάδα της Βέρειας. Αναστασιάδης για τον Βασιλιάδη. Βασιλιάδης και πάλι η μπάλα στα χέρια του Μάρτου. Αναστασιάδης. Περνάει για τον Βασιλιάδη, ο οποίος θα νικήσει το Ραυτόπουλο. 7-7 ισοφαρίζει ο Φέρονας. 13ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Γκολ για την ομάδα της Βέρειας. Νέα ισοπαλία εδώ στο κλειστό γυμναστήριο του Δαΐς. Στο δεύτερο παιχνίδι της δεύτερης αγωνιστικής του Final 8 του 44ου Πανελληνίου Πρωταθλήματος Παιδών. Θυμίζουμε νωρίτερα νίκη για την ομάδα των Ποντίων Κιλκής κόντρα στην ομάδα του Αθηναϊκού. Τώρα όμως η απάντηση έρχεται από τον Δούκα, η απάντηση έρχεται από τον Φλεβοτόμο με ένα πολύ δυνατό σουτ. Νίκησε τον Διαμάντη, έκανε το 8-7. Βασιλιάδης αφήνει για τον Αναστασιάδη. Τεγούσης και πάλι Αναστασιάδης περνάει, σκοράρει για την ομάδα της Βέρειας. 8-8. Μάτς με καλό ρυθμό και με τις ισοπαλίες να είναι μέρος του αγώνα μέχρι τώρα, αρκετές σε αυτά τα πρώτα 14 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. Φλεβοτόμος για το Σκουλικάρι και πάλι Φλεβοτόμος θα κάνει την προσπίση. Εκεί κλείνει η άμυνα, φάουλ κερδίζει ο παίχτης του Δούκα. Η μπάλα στα χέρια του Σκουλικάρι, ο οποίος θέλει να περάσει, θα κάνει ένα σουτ, καταλογίζεται πέναλτι στην προσπάθειά του καθώς είχε μπει στη ζώνη των 6 μέτρων. Έτσι λοιπόν έχουμε παράβαση. Αλλαγή τερματοφύλακα για την ομάδα της Βέρειας. Βγαίνει ο Διαμάντης και θα μπει ο Παπαντονίου για το πέναλτι που θα εκτελέσει ο Φλεβοτόμος. 8-8 στο 15ο λεπτό. Για να δούμε αν θα είναι εύστοχος και από τα 7 μέτρα ο παίκτης του Δούκα. Σκοράρει 9-8 προβάδισμα για τα εκπαιδευτήρια. Τώρα η ομάδα της Βέρειας με τον Αναστασιάδη εκεί χάνει την μπάλα, κλέβει
Ο Σκουλικάρης πασάρει γρήγορα για τον Γουρλή, Γουρλής για τον Φλεβοτόμο. Θα περάσει, θα σκοράρει. 18. Ο Δούκας όποτε έχει χρόνο παίζει πάρα πολύ γρήγορα. Και αυτό το αποφέρει καρπούς, όπως έγινε και τώρα, με ένα ακόμα γκολ σε επίθεση λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα. Αυτοί που πήραν την μπάλα οι παίκτες του Δημοσθένη Σαμαρά κατάφεραν και τελείωσαν τη φάση. Τώρα ο Τόπης θέλει να περάσει και θα κερδίσει το φάουλ, παρότι υπήρξε επέμβαση συνέχεια του Ζωγόπουλου που έχει μπει πλέον στη θέση του τερματοφύλακα για τον Δούκα. Είχε προηγηθεί το φάουλ, επομένως η κατοχή παραμένει στον Φέρονα. Η πάσα που θέλησε να δώσει ο Τόπης για τον Μάρτο, μακρινή πάσα, κρατημένος, όμως η μπάλα πήγε πολύ πλάγια. Έτσι λοιπόν ο Δούκας θα πάει σε οργανωμένη επίθεση. Σκουλικάρης και Φλεβοτόμος, αλλάζουν οι παίκτες του Δούκα θέσεις. Τώρα ο Γουρλής έχει την μπάλα σε στο αριστερού Ίντερ, αφήνει για τον Φλεβοτόμο. Σκουλικάρης θα κάνει το σούτ, ευνηδιάζει τον τερματοφύλακα του Φέρονα, τον Διαμάντη, και αλλαγή τερματοφύλακα για την ομάδα του Φέρονα. Βγαίνει ο Διαμάντης, θα μπει στο παιχνίδι ο Παπαντονίου, με το σκορ στο 11-8 πλέον για τον Δούκα. Τόπης θέλει να περάσει, επιθετικό φάουλ που κάνει. Ζωγόπουλος παίρνει την μπάλα, θα πασάρει για τον Σκουλικάρη, αυτό για τον Φλεβοτόμο. Επίθεση για την ομάδα των εκπαιδευτηρίων. Πάλι Σκουλικάρης, θα κάνει την προσποίηση, αφήνει για τον κρατημένο. Ο Φλεβοτόμος κάνει την προσποίηση. Εκεί παίζει καλή άμυνα η ομάδα του Φέρονα με τον Βασιλιά, του κλείνει το διάδρομο, κερδίζει φάουλ ο Δούκας. Δεν μπορούσε όμως να απειλήσει την αιστεία του Παπαντονίου ο παίκτης των εκπαιδευτήριων. Όχι, θα το κάνει όμως τώρα αυτό ο Σκουλικάρης και το κάνει με σωστό τρόπο, καθώς θα ανεβάσει τη διαφορά στα 4 γκολ. 12-8 στο 17ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Συν 4 για τον Δούκα, ο οποίος αρχίζει και επιβάλλει το δικό του ρυθμό με αυτό το παιχνίδι ψηλής έντασης και μεγάλου σκορ. Σε 17 λεπτά 12 γκολ. Νέο λάθος από τον Μάρτο, αλλαγή κατοχής. Οι παίκτες του Δούκα θα κερδίσουν την μπάλα. Συνεχίζεται λοιπόν και πάλι το παιχνίδι. Η μπάλα στα χέρια των παικτών του Δούκα, 10 στο 18 είμαστε, 12-8 σκορ. Σκουλικάρης για το Φλεβοτόμο. Γουρλής. Αλλαγές στην μπάλα. Σκουλικάρης αφήνει για τον κρατημένο. Φλεβοτόμος κάνει την προσποίηση, μπαίνει στη ζώνη των 6 μέτρων και πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο γκολ. 13-8. Μεγαλώνει το προβάδισμα για την ομάδα του Δούκα. Λίγο μετά τα μισά του πρώτου ημιχρόνου είναι στο συν 5. Τώρα εκεί ο Τόπης κερδίζει φάουλ από τον Γουρλή. Αναστασιάδης με τον Τόπη συνεργάζονται. Τεγούσης και πάλι Τόπης. Κάνει την κίνηση, θα χάσει την μπάλα. Κλέβει η ομάδα του Δούκα. Φλεβοτόμος, εκεί γίνεται φάουλ από τον Μάρτο. Η όρη πάση για τον Σκουλικάρη. Ο Σκουλικάρης έχει πολύ χώρο. Θα κάνει την προσποίηση. Εδώ γλίστρισε ο παίκτης του Δούκα, ευτυχώς δεν δραματίστηκε. Καθώς στο παρκέ είναι πολύ επικίνδυνο να γλιστρήσει κάποιο παιδί να χτυπήσει, ειδικά με το συμβεί από μόνος του, όχι σε μια φάση από ένα μαρκάρισμα. Κατοχή για τα εκπαιδευτήρια στο 19, με το προβάδισμά του θα είναι 5 γκολ διαφορά, 13-8. Σκουλικάρης κάνει την προσποίηση, θα μπει, θα σκοράρει. 14-8 μπροστά ο Δούκας στο 10ο λεπτό της αναμέτρησης και ο Τάσος Χατζηπαρασίδης θα καλέσει time out. Εμείς πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο και πάλι εδώ στο ΔΑΗΣ. Η Δίψα φέρνει τη Βικοσκόλα. Εκπαιδευτηρίων, η οποία έχει ένα πάρα πολύ καλό ρυθμό στην επίθεση. Τώρα η μπάλα θα φτάσει στον Μάρτο. Εκεί τον πιέζει ο Φλεβοτόμος. Τόπης για το Φέρονα. Δεν είναι καλή πάσα για τον Μάρτο. Θα κλέψει προς στιγμή ο Κωνσταντίνου. Η μπάλα φτάνει στο Βασιλιάδη. Στο τέταρτο Βασιλιάδης θα σκοράρει, θα μειώσει σε 14-9 η ομάδα της Βέρειας.
Και τώρα η ομάδα του Δούκα στην επίθεση με τον Καρέλη, Βλεβοτόμο και τον Σκουλικάρη. Η μπάλα πάει στα χέρια του κρατημένου. Και πάλι Σκουλικάρης, Βλεβοτόμος. Ο Δημόπουλος ο οποίος έχει βγει, το πίβο της ομάδας του Δούκα. Βλεβοτόμος κάνει την προσπίση, θα σουτάρει και θα σκοράρει. 15-9 στο 20 λεπτό το προβάδισμα για την ομάδα του Δούκα. Νέο λάθος από τον Τόπι, κλέψιμο, μακρινή πάσα. Βγαίνει στο τέταρτο ο Σκουλικάρης. Θα σκοράρει 16-9. Μεγάλο το προβάδισμα για τον Δούκα. Ο Δούκας ο οποίος στα 20 λεπτά αγώνα, λάθος τώρα εδώ από τον Αναστασιάδη, μπάλα χτύπησε στο πόδι του. Έχει χαθεί λίγο η συγκέντρωση στην ομάδα της Βέρειας με αποτέλεσμα να γίνονται εύκολα αβίαστα λάθη. Ο Δούκας μέχρι στιγμής δείχνει ότι οι παίκτες του έχουν τρομερά καθαρό μυαλό. Έχουν εκμεταλλευτεί τα λάθη των αντιπάλων στο έπακρο και έχουν χτίσει μια διαφορά 7 τερμάτων στο 21ο λεπτό της αναμέτρησης. Σίγουρα είναι πολύ νωρίς ακόμα, αλλά είναι ένα μαξαράκι ασφαλείας. Ένα σημαντικό προβάδισμα που έχει η ομάδα του Δούκα. Σκουλικάρης για τον Φλεβοτόμο, ο οποίος περνάει, θα σκοράρει 17-9. Μεγαλώνει και άλλο το προβάδισμα για τον Δούκα. Αλλαγή για την ομάδα της Βέρειας, θα μπει στο παιχνίδι στη θέση του Τεγούση ο Χατσιπαρασίδης. Αρχίζει και πάλι το παιχνίδι, συν 8 προβάδισμα για τον Φέρονα. Χατσιπαρασίδης. Τώρα ο Αναστασιάδης πασάρει για τον Χατσιπαρασίδη, ο οποίος θέλει να περάσει. Πάλι Χατσιπαρασίδης αφήνει την μπάλα για τον Μάρτο. Αναστασιάδης, η μπάλα στον Βασιλιάδη. Αναστασιάδης, ο Τόπης θέλει να κάνει την κίνηση. Πάσε και πάλι θέση του εξτρέμ για τον Βασιλιάδη, ο οποίος θα σκοράρει από τη θέση του δεξιού εξτρέμ. Θα μειώσει ο Φέρονας σε 17-10 στο 22ο λεπτό. Ο Δούκας, είπαμε, έχει καλύτερο ρυθμό στην επίθεση, έχει αξιοποιήσει τις φάσεις, ειδικά τα γκολ που παίρνει, τα εύκολα γκολ από τις κόντρα επιθέσεις, αν παίζει καλές άμυνες. Από την άλλη, η ομάδα της Βέρειας δεν έχει την ίδια εικόνα στην επίθεση και αυτός είναι ο λόγος. Το σκορ είναι 17-10 στο 23ο λεπτό, σιγά σιγά που θα μπει. Αναστασιάδης τώρα για τον Χατσιπαρασίδη. Και πάλι δύο παίκτες αλλάζουν την μπάλα. Δεν ήταν καλή πάσα από εδώ ο Αναστασιάδης, την κράτησε ο Χατσιπαρασίδης. Πάλι Αναστασιάδης. Βασιλιάδης από θέση του εξτρέμ. Έχει πατήσει όμως στη ζώνη των 6 μέτρων. Το γκολ που πέτυχε είναι ως μη γεννόμενο, δεν μετράει, παραμένει το 17-10 στο 23 του πρώτου ημιχρόνου. Επίθεση για την ομάδα του Δούκα. Σκουλικάρης κρατημένος, θα κάνει την προσποίηση, θα κάνει το σουτ, θα σκοράρει 18-10. Ο Δούκας για δεύτερο σερί μάτς με το χθεσινό κοντά στο Αθηναϊκό δείχνει ένα πάρα πολύ καλό ρυθμό στην επίθεση. Όταν η άμυνά του πάει καλά, η επίθεση του πηγαίνει ακόμα καλύτερα. Τώρα έχει καταφέρει να βγάλει άμυνες και το αποτέλεσμα του έχει χτίσει μια διαφορά 8 τερμάτων κόντρα στον Φέρονα Βέρειας. Νέο λάθος. Τελειώνει τη φάση ιδανικά για την ομάδα του Δούκα. Ο Σκουλικάρης έκλεψε την μπάλα, πέτυχε τον γκολ 19-10. Ο Δούκας πλησιάζει στο 20 λεπτό να αποκτήσει ένα προβάδισμα διψήφιο στο 24ο λεπτό, καθώς πλησιάζουμε τώρα στην επίθεση η ομάδα του Φέρονα. Χατσιπαρασίδης για τον Αναστασιάδη. Θα περάσει, η πάσα που δίνεται για τον Τόπι, για τον Μάρτο μάλλον, ήταν πολύ καλή και ο Μάρτος σκόραρε, μείωσε σε 19-11. Γκολ μετά από ώρα για την ομάδα της Βέρειας.
Τώρα περνάει πολύ ωραίο κρατημένος, τελειώνει τη φάση όπως θα ήθελε. Πετυχαίνει ένα ακόμα γκολ, 20-11 για τον Δούκα. Στο 25ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Χατζηπαρασίδης για τον Αναστασιάδη για το Φέρονα. Θέλει να κάνει την κίνηση εκεί. Ο Τόπης θα κερδίσει το φάουλ. Μάρτος δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Χατζηπαρασίδης. Κλείνει η άμυνα πάνω στον Τεγούς τώρα. Δεν μπορεί να απειλήσει από αυτή τη θέση η ομάδα του Φέρονα. Τώρα ο Χατζηπαρασίδης θα κερδίσει το φάουλ. Με το σκορ στο 20-11 στο 25ο λεπτό. Λάθος πάσα του Χατζηπαρασίδη για τον Τόπι. Αλλαγή κατοχής. Η μπάλα στα χέρια των παιχτών του Δούκα, που αγγίζουν το διψήφιο προβάδισμα. Αν σκοράρουν, η διαφορά θα γίνει 10 γκολ. Στο 25ο λεπτό είμαστε τώρα, άρα πριν το ημίχρονο μπορεί ο Δούκας να έχει διψήφιο προβάδισμα και να έχει βάλει σημαντικές βάσεις για να πετύχει μια ακόμα νίκη. Τώρα ο Γουρλής για το Σκουλικάρι, ο οποίος έρχεται, αποκρούει τώρα ο Παπαντονίου στην προηγούμενη περίπτωση. Η ομάδα του φέρει να παίρνει την μπάλα. Αναστασιάδης για το Χατζηπαρασίδη. Αλλάζουν δύο παίκτες την μπάλα μεταξύ τους. Αναστασιάδης τώρα. Χατζηπαρασίδης και πάλι. Πολλές πάσες. Και πάλι Αναστασιάδης. Συνεργάζεται τον Βασιλιάδη. Αποκρούει τώρα ο Ραφτόπουλος στην προσπάθεια του Αναστασιάδη, που παίξει το 1-2 με τον Βασιλιάδη. Τερματοφύλακας του Δούκα ήταν εκεί. Τώρα Γουρλής θα περάσει. Κερδίζει το πέναλτι ο παίκτης του Δούκα στο 26ο λεπτό. Και έχει την ευκαιρία να δούμε ποιος εκτελέσει. Ας πούμε ότι θα γίνει αλλαγή τερματοφύλακα για το πέναλτι. Θα επιστρέψει ο Διαμάντης κατά τον goal post. Έχει πάει ο Σκουλικάρης να το εκτελέσει. 26ο λεπτό του αγώνα. Όλος ο Σκουλικάρης έχει αναλάβει την εκτέλεση. Σκουλικάρης θα εκτελέσει τώρα το πέναλτι για τον Δούκα. Θα σκοράρει. Και έτσι λοιπόν στο 27ο λεπτό, με το πέναλτι του Σκουλικάρη, για πρώτη φορά μία από τις δύο ομάδες, εν προκειμένου ο Δούκας, προηγείται με 10 γκολ διαφορά. 21-11. Τώρα Χατζηπαρασίδης για τον Βασιλιάδη. Βασιλιάδης θέλει να περάσει, θα σκοράρει. Ωραίο γκολ με ατομική ενέργεια από τον παίκτη της ομάδας του Φέρονα Βέρειας. Γουρλής βρίσκει το κενό, σκοράρει. 22-12 στο 27. Συνέχεια στον αγώνα. Ο Φέρονας προσπαθεί να βρει ρυθμό στην επίθεση και προσπαθεί να βρει τις λύσεις. Καθώς τα λάθη που έχει κάνει εκεί στην επίθεση τα έχει εκμεταλλευτεί στο έπακρο η άμυνα της ομάδας του Δούκα. Μέσα σε γελάει το συν 10. Η μισή δουλειά έχει γίνει από την άμυνα για να έχει τη διψήφια διαφορά σε 27 λεπτά η ομάδα του Δούκα. Λάθος τώρα από τους παίκτες του Χατζηπαρασίδη. Αρχίζει και πάλι ο αγώνας. Γουρλής. 2,5 λεπτά περίπου για το φινάλι του πρώτου ημιχρόνου. Κρατημένος και πάλι Γουρλής. Η μπάλα φτάνει στα χέρια του Χαλκίδη, ο οποίος μπήκε στο παιχνίδι για το φινάλι του πρώτου ημιχρόνου. Χαλκίδης και πάλι συνεργάζεται με τον Γουρλή. Πολύ ωραίο από επιχείρηση ο κρατημένος, αποκρούει όμως ο Ραφτόπουλος που έχει γυρίσει το μάτς. Αποκρούει ο Διαμάντης που έχει γυρίσει το μάτς. Και η μπάλα τώρα για την ομάδα της Βέρειας. Θα μπούμε σε λίγο στο τελευταίο δίλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Αναστασιάδης αφήνει για τον Πιπελίδη. Γκολ για την ομάδα της Βέρειας. Με ο Ντεγούς θα μειώσει σε 22-13. Λιγότερα από 2 λεπτά για να πάμε στο ημίχρονο. Η μπάλα έχει φτάσει πριν από λίγο. Γουρλής θα κάνει το σουτ. Η μπάλα περνάει out, καταλογίζεται όμως φάουλ στην προκειμένη περίπτωση.
Συνέχεια στον αγώνα. Επίθεση για τα εκπαιδευτήρια. Γουρλής για τον κρατημένο και πάλι Γουρλής. Κρατημένος θα κάνει την προσποίηση. Η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα. Ένα πολύ ωραίο γκολ από τον παίχτη του Δούκα. 23-13 στο 21ο λεπτό. Και θέλουμε ακόμα 70 δευτερόλεπτα για να πάμε στο ημίχρονο. Λογικά μία επίθεση από την κάθε πλευρά. Αν πάνε σε αργές επιθέσεις, μπορεί και να υπάρξει κάτι παραπάνω. Τεγούσης τώρα για τον Αναστασιάδη. Τόπης. Τεγούσης. Πάλι Αναστασιάδης. Ο Τόπης αφήνει για τον Μάρτο. Τόπης και πάλι. Περνάει. Υπάρχει όμως φάουλ στην προσπάθειά του. 36 δευτερόλεπτα για το φινάλε του πρώτου ημιχρόνου. Έχει μπει στο παιχνίδι για τον Φέρονα και ο Παπαγεωργίου, ο οποίος εκτέλεσε τη φάση. Θα γίνει το στον τον Τόπη. Ραφτόπουλος, μακρύ παλιά για τον Κωνσταντίνο που βγαίνει στο τέτα-τέτ. Θα σκοράρει. 24-13 για τα εκπαιδευτήρια. Ό,τι και να γίνει, ο Δούκας θα έχει διψήφιο προβάδισμα στην ανάπαυλα του πρώτου ημιχρόνου. Καθώς και ακόμα και αν δεχτεί γκολ στα 10 δευτερόλεπτα που απομένουν, η διαφορά θα είναι στο συν 10. Αν δεν δεχτεί, θα είναι στο συν 11. Τώρα, λάθος, κλέβει την μπάλα ο παίκτης του Δούκα, ο Γουρλής, αλλά δεν προλαβαίνει να κάνει κάτι άλλο. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο θα ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο. Έχουμε να πούμε ότι ο Δούκας από νωρίς επέβαλε το ρυθμό του μετά 4-13 και τώρα έχουμε σέντρα στο δεύτερο ημίχρονο ξεκίνημα στον αγώνα, ο οποίος θα ολοκληρώσει το πρόγραμμα της δεύτερης αγωνιστικής και το απόγευμα θα ολοκληρωθεί η τρίτη αγωνιστική. Να πούμε στο άλλο μάτς, το ημίχρονο Φίβος Σικιών Ολυμπιακός Κερατσινίου 14-13. Προβάδισμα για την ομάδα τη Θεσσαλονίκη από τις Σικές. Τώρα, κρατημένος για τον Γουρλή, ο οποίος θα κάνει ένα πολύ κακό σουτ. Δεν υπολόγισε καλά την μπάλα. Η μπάλα φύγε πολύ ψηλά πάνω από την εστία του Διαμάντη, ο οποίος εδώ δεν χρειάστηκε καν να επέμβει, τερματοφύλακας της ομάδας του Φέρονα, διότι η μπάλα πολύ ψηλά. Θυμίζουμε την απουσία που είχε η ομάδα της Βέρειας. Ο Γιώργος Νικολαίδης, ο playmaker της, χθες το βράδυ είχε ένα θέμα, μια κρίση οξείας κολυγοτήτας και πήγε στο νοσοκομείο. Γι' αυτό το λόγο μαζί του είναι και ο προπονητής της ομάδας, ο Γιώργος Τσικίνας, και δεν είναι στον πάγκο σήμερα, κάθεται ο Τάσος Χατζηπαρασίδης. Τώρα, Τεγούσης, δεν είναι καλή πάσα, κλέβουν οι παίκτες του Δούκα. Εδώ υπήρχε καλή κυκλοφορία από την ομάδα του Φέρον, αλλά λάθος στην τελική πάσα. Γουρλής για τον Δούκα και πάλι για τον κρατημένο. Κρατημένος εκεί κερδίζει το φάουλ και έχουμε δίλεπτο στον Τόπι για αυτή τη φάση. Παράβαση λοιπόν, δίλεπτη ποινή για το τράβηγμα που έκανε στη φανέλα του παίχτη του Δούκα ο παίχτης του Φέρονα Βέρειας. Η μπάλα φτάσει στο εξτρέμ, εκεί δεν μπορεί να σκοράρει ο Κωνσταντίνου, απέκρουσε ο Ραφτόπουλος και η μπάλα παραμένει στην κατοχή της ομάδας του Φέρονα, παρότι πίεσαν οι παίκτες του Δούκα για να κλέψουν την μπάλα. Θα μπει στο παιχνίδι για το ομάδα της Βέρειας και ο Αμβρακίδης. Θα πάει στη θέση του δεξιού εξτρέμ με τον Βασιλιά να έρχεται πλέον στη θέση του δεξιού ίντερ. Τώρα, Βασιλιάδης για τον Τεγούση. Τεγούση για τον Αναστασιάδη. Η πάσα θα φτάσει στον Αμβρακίδη, αποκρίνεται με τον φύλακα του Δούκα. Παίρνει το rebound και σκοράρει για την ομάδα της Βέρειας ο Παπαγεωργίου σε δεύτερο χρόνο, 24-14. Μπαίνει λοιπόν το γκολ για το Φέρονα, ο οποίος μειώνει στα 10 γκολ στο 33ο λεπτό της αναμέτρησης και παρότι παίζει με παίχτη λιγότερο. Κρατημένος θέλει να μπει, θα σκοράρει 25-14, άμεση απάντηση από τον Δούκα. Η ομάδα του Δημοσθένη Σαμαρά, η οποία έχει αυτό το διψήφιο προβάδισμα και έχει βάλει τις βάσεις για να κάνει το 2-2 στον όμιλο. Επομένως, αν δεν αλλάξει κάτι στη συνέχεια του δεύτερου ημικρόνου, πρέπει να κάνει μια μεγάλη αντεπίθεση και επιστροφή ο Φέρονας. Το απογευματινό παιχνίδι ανάμεσα στον
στο Δούκα και τους πόντιους Κιλκής. Θα είναι μάτς κατάταξης, ποιος θα βγει πρώτος και ποιος δεύτερος, για να δουν τα σταυρώματα στον ημιτελικό που θα γίνει αύριο το πρωί, την ώρα που σκοράρει ο Αναστασιάδης για την ομάδα της Βέρειας, μειώνει σε 25-15. Το αποτέλεσμα λοιπόν του αγώνα αυτού θα καθορίσει την κατάταξη και πώς θα είναι οι διασταυρώσεις στον άλλο έμιλο. Κυρίως εκεί φαίνεται η ομάδα των Βρυλισσίων έχει τον πρώτο λόγο για την πρώτη θέση. Άρα το παιχνίδι το απόγευμα του Δούκα με τον γκολ πολύ ωραίο τώρα πετυχαίνει η ομάδα του Δούκα με το πολύ δυνατό σούτ που επιχείρησε ο Χαλκίδης. Συνεπώς λοιπόν το παιχνίδι που θα γίνει το απόγευμα θα κρίνει ποιος θα τερματίσει πρώτος, ποιος δεύτερος και ποιος θα παίξει αύριο στο ένα από τους δύο ημιτελικούς με τα Βρυλίσια που θα είναι πρώτα στον πρώτο όμιλο. Δηλαδή ποια από τις δύο ομάδες θα χρειαστεί να πάει αύριο το πρωί στο κλειστό γυμναστήριο των Μελισσίων, καθώς αυτή που θα τερματίσει πρώτη στον όμιλο εδώ θα μείνει στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα που θα παίξει το απόγευμα. Κλέψιμο από τα παιδιά του Φέρονα που γύρισαν στην άμυνα από τον Αναστασιάδη. Τεγούς τώρα και Τόπης έχουν την μπάλα στα χέρια τους, περνάει από εκείνα του Αναστασιάδη. Η Βέρεια στην επίθεση, ο Τεγούς για τον Αναστασιάδη και πάλι Τεγούσης, Αναστασιάδης ψάχνουν να βρουν το διάδρομο. Τόπης θα κάνει την κίνηση, η πάσα που θέλησε να δώσει για τον συμπέκτη του, τον Παπαγεωργίου, δεν βγήκε. Τέτα-τέτ δοκάρι όμως από τον Μαλαματίνη σε αυτή τη γρήγορη επίθεση που θέλησε να κάνει η ομάδα του Δούκα. Βγήκε στο τέτα-τέτ ο Μαλαματίνης, η μπάλα μας πήγε στη ρίζα, στην αριστερή, στη ρίζα της αριστερής δοκού της εστίας του Διαμάντη. Παραμένει το 26-15. Τεγούς για τον Αναστασιάδη, ο οποίος θέλει να περάσει. Η πάσα που θέλει να δώσει τον Βασιλέα δεν είναι καλή. Είχαμε την παρέμβαση από τον Καρέλη. Παραμένει η κατοχή στα παιδιά του Φέρονα που κάνουμε το λάθος. Δεν ήταν καλή πάσα που πήγε να δοθεί για τον Παπαγεωργίου και αποτέλεσμα κλέβει την μπάλα ο Δούκας. Γουρλής θα πετύχει ένα πολύ ωραίο γκολ. 27-15, η διαφορά μεγαλώνει κι άλλο, πάει στο συν 12. Παπαγεωργίου άφησε την μπάλα για τον Τεγούση. Παπαγεωργίου έχει μπει στο παιχνίδι στη θέση του πίβοτ πλέον. Βασιλιάδης για τον Αναστασιάδη. Η μπάλα φτάσει στα χέρια του Τόπη για Τεγούση και πάλι. Σίγουρα το κενό του Νικολαίδη είναι σημαντικό για την ομάδα της Βέρειας. Αλλά με την εικόνα που έχει το παιχνίδι, κανείς δεν μπορεί να πει αν θα είναι πιο μεγάλο σκορ. Την ώρα όμως έρχεται ένα γκολ για την ομάδα του Φέρονα με τον Χάτζη Παρασίδη από τη θέση του αριστερού εξτρέμ. Καλή επίθεση, καλή κυκλοφορία της μπάλας. Ο παίκτης της ομάδας της Βέρειας, ο Γιώργος Χατζηπαρασίδης, πήρε την μπάλα από τη θέση του αριστερού εξτρέμ. Έκανε πολύ ωραία κίνηση, νίκησε τον Αυτόπουλο. 27-16, 37. Κρατημένος θα κάνει την προσπίση, θέλει να μπει. Θα σκοράρει και πάλι. 28-16 το προβάδισμα του Δούκα είναι και πάλι στα 12 γκολ. Τώρα, επίθεση για την ομάδα της Βέρειας με Τεγούση. Είναι κακή πάσα για τον Τόπη. Κλέβουν την μπάλα οι παίκτες του Δούκα. Κρατημένος για τον Γουρλή. Και πάλι κρατημένος. Γουρλής, συνεργάζονται δύο παίκτες. Χαλκίδης. Πολλές πάσες, 6-9 μέτρα για την ομάδα των εκπαιδευτηρίων. Κρατημένος και πάλι. Αφήνει για τον Γουρλή, θα κάνει εκείνο την κίνηση. Θα περάσει. Φάουλ, το οποίο επέπεσε ο Τόπης. Κρατημένος και πάλι για τα εκπαιδευτήρια. Γουρλής, κρατημένος και πάλι. Κρατημένος, πασάρι. Θέλησε να πασάρει μπροστά για τον Δημόπουλο. Ήταν δυνατή η πάσα. Έφτασε εκείνη στα χέρια του Διαμάντη. Ο Τόπης, πολύ ωραία την πάσα. Περνάει πολύ ωραία πάσα για τον Παπαγεωργίου. Εκείνος πήρε την μπάλα, γύρισε, νίκησε τον Ραφτόπουλο. Η μπάλα στη γωνία, τη δεξιά γωνία του ματοφύλακα του Δούκα. 28-17 στο 38. Χαλκίδης για τον Φλεβοτόμο.
Επίθεση τώρα για τα εκπαιδευτήρια. Κρατημένος για το Χαλκίδη. Θα κάνει το σουτ, θα σκοράρει. 29-17 για το Δούκα. Στο 39 του μάτς. Είπαμε το παιχνίδι έχει υψηλό τέμπο. Ο Δούκας σκοράρει με πολύ μεγάλη συχνότητα στην επίθεση. Έχει πολύ καλό ρυθμό. Σε 39 λεπτά έχει βάλει 29 γκολ. Χθες θυμίζουμε στον αγώνα του Αθηναϊκό πέτυχε 53. Να δούμε σήμερα που θα σταματήσει η ομάδα του Δημοσθένη Σαμάρα. Στην επίθεση τώρα είναι η ομάδα του Φέρονα και σκοράρει με τον Τόπι. 29-18 μειώνει ο Φέρονας. Χαλκίδης τώρα για το Δούκα, θα μπει στο παιχνίδι και ο Γιάντσης, μια ακόμα αλλαγή. Αλλαγή τερματοφύλακα, μπαίνει ο Ζωγόπουλος μέσα για το Δούκα. Κρατημένος για το Φλεβοτόμο, θα βγει ο Δημόπουλος έξω από την θέση του πίβοτ για να ανοίξει την άμυνα του Φέρονα. Χαλκίδης θα κάνει την προσποίηση, κερδίζει το φάουλ. Φλεβοτόμος, δυνατό σουτ, την μπάλα out. Εδώ δεν χρειάστηκε να επέμβει ο Παπαντονίου, καθώς έχουμε αλλαγή τερματοφύλακα και για την ομάδα της Βέρειας. Ο Τόπης δίνει για τον Αχμέτ, ο οποίος έχει μπει στο παιχνίδι. Η μπάλα στα χέρια του Αχμέτ και πάλι Τόπης. Αναστασιάδης έχει γίνει πλέον αριστερό ίντερ. Η μπάλα φτάνει στο Χατζηπαρασίδη. Εκείνος συγκρατεί την μπάλα, έκανε όμως βήματα, καθώς του έφυγε η μπάλα. Σκουλικάρης για το Χαλκίδη. Φλεβοτόμος για τον Δημόπουλο, ο οποίος είπαμε βγαίνει πάλι από την θέση του πίβοτ. Βγαίνει προς τα έξω για να ανοίξει την άμυνα της ομάδας της Βέρειας. Έχει αλλάζει τη θέση, δεν παίζει ως κλασικό πίβοτ. Φλεβοτόμος θα κάνει την κίνηση, θα το σου την μπάλα και πάλι out. Παπαντονίου αφήνει για τον Τόπι. Ο Τόπις για τον Αναστασιάδη. Και τώρα ο Αχμέτ. Οι παίκτες ομάδας της Βέρειας αλλάζουν την μπάλα έξω από τα 9 μέτρα, 41ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Δούκας προηγείται 29-18 του Φέρονα Βέρειας. Αναστασιάδης για τον Τόπι και πάλι Αχμέτ. Και πάλι Τόπις, Αχμέτ θα κάνει το shoot, η μπάλα είναι out. Τώρα η ομάδα του Δούκα με το Χαλκίδη. Έχει την μπάλα στην κατοχή της. Ο Σκουλικάρης για τον Δημόπουλο. Φλεβοτόμος το σούτ, την μπάλα στη γωνία του Παντονίου. Ένα ακόμα γκολ, 30-18-42. Ο Δούκας φτάνει στις 42 αγωνιστικά λεπτά τα 30 γκολ. Είπαμε, η ομάδα του Δημοσθένη Σαμαρά έχει πολύ επιθετικό ταλέντο και το δείχνει. Το έδειξε χθες, έβαλε 53 γκολ. Στον Αθηναϊκό σήμερα έχει βάλει 30 στο Φέρονα, 42 λεπτά. Υψηλό το τέμπο. Ο ρυθμός είναι για να πλησιάσει και πάλι τα 50 γκολ. Τόπις θα κάνει την προσποίηση. Εκεί δεν είναι καλή πάσα για τον Αναστασιάδη. Η μπάλα προσφέρει στο πόδι του Φλεβοτόμου. Παραμένει στην κατοχή της ομάδας του Φέρονα με τον Βασιλιάδη και τον Παπαγεωργίου να δίνουν συνέχεια. Κάνει την προσπάθεια ο Τόπης. Υπάρχει όμως φάουλ από τον Μαλαματίνη και τον Χαλκίδη και οι δύο μαζί. Αναστασιάδης το κάρι μπάλα. Θα φτάσει στο Βασιλιάδη, παίρνει το rebound από τη θέση του δεξιού εξτρέμ. Σκοράρει 30-19. Οδεύουμε προς τα μισά του δεύτερου ημιχρόνου, να συμπληρώσουμε τα 45 λεπτά αγώνα. Ο Δούκας έχει βάλει τις βάσεις για να κάνει το 2-2 στο δεύτερο όμιλο και να πάρει την πρόκριση για την τετράδα, ώστε το απογευματινό παιχνίδι που θα γίνει στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα ανάμεσα στον Δούκα και τους πόντιους Κιλκής θα είναι αυτό που θα κρίνει ποιος θα τερματίσει πρώτος και ποιος δεύτερος. Την ώρα που κάνει ο Σκουλικάρης ένα μπάσιμο θα κερδίσει το πέναλτι. Είχε μπει στη ζώνη των 6 μέτρων. Οι διαιτητές το καταλόγησαν, θυμίζουμε Νιτερέγκη και Παπαδημητρίου και σε αυτό το παιχνίδι η ρέφερη του αγώνα και έχει πάει ο Φλεβοτόμος στην εκτέλεση του πέναλτι. Εκτελεί ο Φλεβοτόμος, η μπάλα στα δίχτυα, 31-19 και πάλι προβάδισμα 12 γκολ για τα εκπαιδευτήρια. Τώρα,
Χατζηπαρασίδης για τον Αναστασιάδη και τώρα Τόπης. Μπαίνει στο παιχνίδι για την ομάδα της Βέρειας και ο Κακυρδάκης. Πολλές αλλαγές, οι προπονητές δίνουν χρόνο σε όλα τα παιδιά. Εξάλλου με τελική φάση. Τώρα πολλά δίνουν ότι έχει κρυφτεί το παιχνίδι, μπορούν να πάρουν χρόνο συμμετοχής όλοι οι παίχτες. Αναστασιάδης για τον Αχμέτ και πάλι Αναστασιάδης θα κάνει την προσπίση, θα περάσει. Εκεί δέχεται φάουλ από τον Φλεβοτόμο. Παπαγεωργίου στην παραφορά, Αναστασιάδης. Εδώ πήγε να φύγει μπάλα από τα χέρια του Κακυρδάκη που δείχνει να έχει λίγο τρακ. Αυτές τις πρώτες στιγμές παραμένει μπάλα στην κατοχή του Φέρονα καθώς βγήκε από τα χέρια του Μαλαματίνη. Αναστασιάδης θα κάνει το σουτ, η μπάλα στο δοκάρι. Εδώ μια χαμένη ευκαιρία για την ομάδα του Φέρονα να μειώσει το σκορ σε 31-20. Στην επίθεση τώρα η ομάδα των εκπαιδευτηρίων, η ομάδα του Δημοσθένη Σαμαρά με τον Δημόπουλο που έχει βγει από τη θέση του. Φλεβοτόμος για τον Σκουλικάρη. Σκουλικάρης θα κάνει το σούτ από γρήγορα του Παντονίου. Η μπάλα τελικά θα φτάσει στα χέρια του Χατζηπαρασίδη. Επίθεση τώρα ο Αχμέτ αφήνει για τον Αναστασιάδη και η μπάλα θα φτάσει στα χέρια του Κακυρδάκη που σίγουρα χρειάζεται έτσι λίγο να πάρει ψυχολογία καθώς φαίνεται λίγο ψαρωμένος. Θα βγει ο Χατζηπαρασίδης, θα μπει στο παιχνίδι για την ομάδα της Βέρειας και ο Πιπελίδης. Πολλές αλλαγές. Όχι, θα μπει ο Παπαβέσης. Πολλές οι αλλαγές. Από τον Τάσο Χατζηπαρασίδη να πάρουν λίγο χρόνο συμμετοχής όλα τα παιδιά της ομάδας παιδών του Φέρονα Βέρειας. Στην επίθεση ο Αναστασιάδης. Αφήνει και πάλι για τον Κακυρδάκη. Αχμέτ. Θέλει να κάνει το σουτ. Εδώ κερδίζει το φάουλ από το Σκουλικάρη. Ο Παπαγεωργίου δίνει συνέχεια στον Αναστασιάδη, εκείνος θα κάνει το shoot block από τον Φλεβοτόμο. Η μπάλα πέρασε εκτός τελικής γραμμής, δεν πρόλαβε ο Ζωγόπουλος που παραμένει κατοχή στην ομάδα του Φέρονα. Δόθηκε φάουλ τελικά. Αχμέτ για τον Αναστασιάδη, θα κάνει το shoot, θα νικήσει τον Ζωγόπουλο. 31-20 μειώνει η ομάδα της Βέρειας το 46. Handball υψηλού επίπεδου και από τις 4 ομάδες και στο παιχνίδι που είδαμε νωρίτερα είδαμε πολύ ωραίες φάσεις, καλές άμυνες και στο τέλος οι τερματοφύλακες θα πρωταγωνιστούν και εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, ειδικά η ομάδα του Δούκα η οποία διακρίνεται για το επιθετικό της ταλέντο και έχει αποτυπωθεί στο γεγονός ότι έχει βάλει 31 γκολ σε 46 λεπτά. Φλεβοτόμος θα πετύχει ένα ακόμα γκολ, 32-20, η συνεργασία πολύ καλή με ένα 9 μέτρο. Παρά ξανά και πάλι 12 γκολ προβάδισμα για τα εκπαιδευτήρια. Στην επίθεση τώρα η ομάδα της Βέρειας. Κακυρδάκης για τον Αναστασιάδη και πάλι Κακυρδάκης. Αναστασιάδης θέλει να περάσει. Η πάση του Κακυρδάκη, εκεί κερδίζει το πέναλτι από το μαρκάρισμα που του έκανε ο Χαλκίδης. Και θα πάει ο Κακυρδάκης το εκτελέσει. Ναι, αυτός έχει πάρει την μπάλα απέναντι στο Ζωγόπουλο. Να δούμε αν ο παίκτης της ομάδας της Βέρειας θα είναι εύστοχος από τα 7 μέτρα να σκοράρει και να κάνει το 31-21. Αποκρούεται με το φύλακα της Βέρειας. Θα πάρει το rebound ο Βασιλιάδης και θα σκοράρει 32-21. Είπαμε έχει μπει στο παιχνίδι για την ομάδα της Βέρειας και ο Παπαβέσης με το νούμερο 11. Έχει αλλάξει τους περισσότερους παίκτες της εξάδας του, της επτάδας του μάλλον, ο Τάσος Χατζηπαρασίδης. Αναρκή του είναι μέσα μόνο ο Βασιλιάδης και ο Αναστασιάδης. Γκολ πολύ ωραίο που πετυχαίνει τώρα ο Σκουλικάρης που βρήκε το κενό στο κέντρο της άμυνας της Βέρειας και πέτυχε γκολ. Έκανε το 33-21 στο 48. Αναστασιάδης για τον Κακυρδάκη και πάλι Αναστασιάδης. Κακυρδάκης για τον Αναστασιάδη, περνάει, εκεί υπάρχει φάουλ από τον Φλεβοτόμο, καταλογίζεται από τους διαιτητές. 12 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα για να τελειώσει η αναμέτρηση. Αναστασιάδης θα κάνει την προσποίηση, θα μπει, θα κάνει το σουτ, δεν μπορεί ο Ζωγόπουλος. 33-22. Ο Σκουλικάρης τρέχει γρήγορα,
Αποκρούει τώρα ο Παπαντονίου, μια σημαντική επέμβαση. Εδώ βγαίνει νικητής αυτή την μονομαχία 1-1, καθώς ο Σκουλικάρης βρήκε το κενό που υπήρχε στην άμυνα του Φέρονα. Έφτασε ουσιαστικά απέναντι από τον τερματοφύλακα της ομάδας της Βέρειας, τον Παπαντονίου. Ο κύριος όμως με το πόδι έκανε την ασηματική απόκρουση. Με τον Ντόπι τώρα να έχει μπει στο παιχνίδι, εκεί να βρίσκει έναν τοίχο μπροστά του τον Δημόπουλο για να κερδίσει το φάουλ. Παπαγεωργίου δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Τόπισα την πάσα του Αχμέτ. Θα κερδίσει το φάουλ από το Σκουλικάρη. Αχμέτ θα κάνει το σουτ. Η μπάλα στα δίχτυα. Ένα 9 μέτρο από την ομάδα του Φέρονα. 33-23. Μειώνει στα 10 γκολ η ομάδα της Βέρειας. Και αλλαγή θα μπει για την ομάδα του Δούκα και πάλι στο τέρμα ο Ραυτόπουλος, καθώς δεν πήγε καλά ο Ζωγόπουλος. Ο Σαμαράς κάνει αλλαγές και στους τερματοφυλακές του, κυρίως γιατί δοκιμάζει πράγματα για το παιχνίδι που έρχεται το απόγευμα. Αυτό που θα γίνει στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα, ανάμεσα στο Δούκα και την ομάδα των Ποντίων Κιλκής. Την ώρα που ο Σκουλικάρης θα βρει το κενό στην άμυνα, θα σκοράρει 34-23 στο 50 λεπτό. Σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Θα συμπληρώσουμε τα 50 λεπτά της αναμέτρησης. Όλα δείχνουν ότι ο Δούκας έχει κάνει το 2-2. Είναι μπροστά με 11 γκολ. Δύσκολα να γυρίσει αυτό. Λάθος τώρα από τον Παπαβέση για την ομάδα του Δούκα. Αλλαγή κατοχής για την ομάδα του Φέρονα. Ο Δούκας παίρνει την κατοχή. Ραυτόπουλος δίνει την επαναφορά για το Σκουλικάρη. Φλεβοτόμος, Χαλκίδης. Προσπαθεί να βρει η ομάδα του Δούκα τα κενά στην άμυνα του Φέρονα για να απειλήσει με καλύτερες προποθέσεις την εστία του Παπαντονίου. Θα βγει από τη θέση ο Δημόπουλος για να ανοίξει την άμυνα της ομάδας της Βέρειας. Φλεβοτόμος θα κάνει την προσπίση, περνάει, θα κάνει το σούτ, αποκρούει ο Παπαντονίου. Υπάρχει όμως πέναλτι, καθώς υπήρχε παράβαση τώρα που μπήκε στη ζώνη των 6 μέτρων ο παίκτης της ομάδας του Δούκα. Ο τερματοφύλακας του Φέρονα απέκρουσε, αλλά υπήρχε παράβαση και ο Φλεβοτόμος έχει πάρει την μπάλα στα χέρια του στο 51 για να εκτελέσει από τα 7 μέτρα. Σκοράρει με πολύ δυνατό χτύπημα, ξεγελάει τον τερματοφύλακα της ομάδας της Βέρειας. 35-23 ακόμα 9,5 λεπτά για το φινάλε. Θα βγει το παιχνίδι και ο Βασιλιάδης, θα μπει στον αγώνα για την ομάδα της Βέρειας ο Αμβρακίδης. Πολλές αλλαγές πλέον. Αμυναρχική 7 θα είναι μόνο ο Τόπης μες στο γήπεδο. Λάθος. Ο Κακυρδάκης εκεί όμως θα κρατήσει την μπάλα στην κατοχή του για τον Τόπη. Τόπης για τον Αχμέτ. Και πάλι Τόπης. Πάσα για τον Αμβρακίδη. Εκεί κερδίζει το πέναλτι. Και δίλεπτη στον Γιάντσι, ο οποίος καθυστερημένα έκανε το φάουλ. Είμαστε στο 51-2. Εδώ είχε πάρει ο παίκτης της ομάδας της Βέρειας στην καλή σωστή θέση. Είχε μπει προς τη ζώνη των 6 μέτρων. Με αποτέλεσμα το μαρκάρισμα από το πλάι να επιστήρει και δίλεπτη ποινή. Στην εκτέλεση για το Φέρονα ο Αμβρακίδης, ευστοχή 35-24. Ακόμα 8,5 λεπτά. Είπαμε το παιχνίδι έχει κρυθεί, ο Δούκας έχει κάνει την νίκη, κάνει το 2-2 στο δεύτερο όμιλο. Όπως έκανε λίγο νωρίτερα και η Πόντιοι Κιλκοί στο 2-2. Επομένως στο μεταξύ τους μάτς το απόγευμα στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα θα κρίνει την πρωτιά. Ποιος θα βγει πρώτος στον όμιλο και βεβαίως θα δούμε και τις διασταυρώσεις. Την ώρα πέτυχε ένα πολύ ωραίο γκολ ο Σκουρικάρης, κάνει το 36-24. Θα δούμε λοιπόν και πώς θα προκύψουν οι διασταυρώσεις για τους αυριανούς ημιτελικούς. Θυμίζουμε το πρωί της Κυριακής στις 10:30 ο ένας ημιτελικός θα γίνει στο κλειστό γυμναστήριο των Μελισσίων, ο άλλος θα γίνει στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα. Οι δύο ημιτελικοί στο τελική φάση του Final Eight του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Παιδών. Τώρα ο Τόπης θα κάνει το σουτ, αστοχή, η μπάλα δίπλα από την εστία του Ραυτόπουλου. Σκουλικάρης για το Χαλκίδη και πάλι Σκουλικάρης. Παλαματίνης. Αλλάζουν την μπάλα παίκτης του Δούκα. Σκουλικάρης βρίσκει το κενό, θα κάνει το σουτ, σκοράρει 37-24. Η άμυνα της ομάδας της Βέρειας έχει θέματα, ειδικά στα 9 μέτρα. Ανοίγει εύκολα η άμυνα και δεν είναι εύκολο για τους τερματοφύλακες νωρίτερα για τον Διαμάντη και τώρα για τον Παντονίου να αποσοφήσει αυτά τα γκολ. Δεν το κατάφερε ο τελευταίος στην προκειμένη περίπτωση. Έτσι λοιπόν η μπάλα τώρα περάσει θέση του πίβοτ για την ομάδα της Βέρειας. Εκεί θα γίνει κάτοχος της μπάλας ο Παπαγεωργίου και θα σκοράρει.
37-25. Ήταν μια καλή συνεργασία για την ομάδα της Βέρειας. Η μπάλα πέρασε στον πίβο της, τον Παπαγεωργίου, ο οποίος τελείωσε τη φάση από τα 6 μέτρα και έκανε το 37-25. Τώρα η πάσα που θέλησαν να δώσουν οι παίκτες του Δούκα για τον Χαλκίδη ήταν πολύ δυνατή. Εκεί και παρενέβηκε ο Αμβρακίδης, ουσιαστικά έπαιξε άμυνα. Έτσι λοιπόν πήρε την μπάλα ο Φέρονας. Τόπης στη θέση του δεξιού εξτρέμ και πάλι η πάσα για τον Αμβρακίδη, την τελειώνει 37-26. Τελευταία 7 λεπτά του αγώνα, είμαστε στο 54. Είπαμε, περιμένουμε το τελικό σκορ μόνο και να δούμε τι συμβαίνει και στο άλλο παιχνίδι, πώς θα ολοκληρωθεί η αναμέτρηση που γίνεται την ίδια ώρα στο κλειστό γυμναστήριο των Σιταποθηκών στο Κερατσίνι, για να ξέρουμε και πώς είναι η βαθμολογία στους δύο ομίλους πριν την τελευταία τρίτη και τελευταία αγωνιστική. Τώρα το σούτ επιχείρησε ο Χαλκίδης, η μπάλα βρήκε στο ζώο, το κάνει και στην οροφή του γηπέδου, άρα πρέπει να έχουμε επαναφορά από την τελική γραμμή, από την πλαϊνή γραμμή. Πολύ ωραία. Να πούμε λοιπόν ότι στο άλλο μάτς που είναι σε εξέλιξη στο Κερατσίνι, στις Ταποθήκες, Φίβος Σικαιών, Ολυμπιακός Κερατσινίου 23-20 στο 48. Προβάδισμα για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Να δούμε πώς θα τελειώσει αυτό το μάτς. Γιατί λογικά αν νικήσει ο Φίβος Σικαιών, ουσιαστικά σημαίνει ότι θα έχουμε μια κατάσταση παρόμοια στον πρώτο όμιλο με αυτή που είχε ο δεύτερος. Δηλαδή οι ομάδες που έχουν κάνει το 2-2 θα παίξουν το απόγευμα για την κατάταξη το 1-2. Και για να δούμε πώς θα βγουν τα ζευγάρια στους αυριανούς ημιτελικούς. Θυμίζουμε 10:30 το πρωί της Κυριακής. Ο ένας είναι στο κλειστό των Μελισσίων, ο άλλος στο κλειστό του Βύρωνα. Ραφτόπουλος για τον τερματοφύλακα του Δούκα, στο 55 είμαστε. Ο Δούκας έχει πάρει την νίκη, προηγείται με 11 γκολ διαφορά, 37-26. Χαλκίδης για τον Σκουλικάρη. Και πάλι Χαλκίδης. Βγαίνει ο Δημόπουλος από τη θέση του για να ανοίξει την άμυνα του Δούκα. Χαλκίδης θα κάνει την προσπίση, θέλει να περάσει. Θα αποκρούσει ο Παπαντονίου, αλλά έχει κερδίσει πέναλτι ο Χαλκίδης στην προσπάθειά του και πηγαίνει να εκτελέσει την παράβαση από τα 7 μέτρα. Θα το εκτελέσει ο Σκουλικάρης, αλλαγή τερματοφύλακα, επιστρέφει ο Διαμάτης για το Φέρονα για την εκτέλεση του πέναλτι. Απέναντί του είναι ο Σκουλικάρης στα 7 μέτρα. Λίγο πριν μπούμε στο 56ο λεπτό του αγώνα. Σκουλικάρης κάνει την προσποίηση, το εκτελεί, σκοράρει, σημαδεύει στην άλλη γωνία. 38-26. Μεγαλώνει και πάλι το προβάδισμα των εκπαιδευτηρίων στα 12 τέρματα και μπαίνουμε στην αντίστροφη μέτρηση για το φινάλε, τελευταίο 5 λεπτό. Δούκας και Πόντι Κιλκίδης έχουν πάρει την πρόκριση στην τετράδα. Το απόγευμα στο μεταξύ τους παιχνίδι στο κλειστό του Βύρωνα, για αναμέτρηση που είναι προγραμματισμένη για τις 6 το απόγευμα, θα κρίνει ποια από τις δύο ομάδες θα πάρει την πρώτη θέση στον όμιλο, ποια τη δεύτερη, και βεβαίως να δούμε τις διασταυρώσεις με τον άλλο όμιλο, εκεί όπου Βρυλίσια και λογικά ο Φίβος Σικαιών, που τώρα προηγείται με 4 γκολ του Ολυμπιακού Κερατσινίου. Το δικό τους παιχνίδι είναι επίσης το απόγευμα. Να δούμε λοιπόν πώς θα είναι η κατάταξη στους δύο ομίλους, για να δούμε και τα ζευγάρια των αυριανών ημιτελικών. Θυμίσουμε το πρωί της Κυριακής 10:30 θα γίνουν τα δύο μάτς που θα βγάλουν το ζευγάρι του τελικού. Τώρα στην επίθεση ο Δούκας με το Χαλκίδη θα κάνει την προσπίση, θα περάσει, θα σκοράρει ο Χαλκίδης 39-26 το 57. Ένα ακόμα γκολ για τον Δούκα, ο οποίος θα φτάσει σίγουρα τα 40 γκολ. Και να δούμε πού θα σταματήσει το κοντέο του. Χθες πέτυχε 53 κόντρα στον Αθηναϊκό. Σήμερα κόντρα στο Φέρονα είναι στα 39, 3,5 λεπτά πριν το τέλος. Τεγούς που έχει γυρίσει το παιχνίδι. Τόπης για τον Αχμέτ. Τόπης και πάλι Τεγούσης. Θα κάνει την προσπίση. Περνάει ο Τεγούσης πολύ ωραία. Σκοράρει 39-27. Τελευταία λεπτά του αγώνα, τελευταίες επιθέσεις. Σκουλικάρης θα περάσει, θα κάνει το σουτ, σκοράρει πολύ ωραία και έχουμε ποινή δίλεπτο στον Αχμέτ για το μαρκάρισμα πάνω στο Σκουλικάρη πριν σκοράρει. Ο Δούκας φτάνει τα 40 γκολ, 3 και 15 πριν το φινάλε. Έχει πάρει τη νίκη, περιμένουμε να δούμε πόσο θα είναι το τελικό σκορ, με ποια διαφορά θα κάνει η ομάδα του Δημοσθένη Σαμαρά το 2-2 στον όμιλο.
Τώρα μπλοκ στο σουτ που επιχείρησε ο Τόπης, Τεγούσης. Εκεί ο Μαλαματίνης θα κάνει φάουλ. Στην προηγούμενη φάση είδαμε το μπλοκ που βάλε ο παίκτης της ομάδας των εκπαιδευτηρίων. Μια πολύ ωραία φάση στην προσπάθεια του Τόπη. Τόπης για τον Τεγούση. Και πάλι Τόπης. Η μπάλα στα χέρια του Αμβρακίδη. Τεγούσης θα κάνει την προσπίση, εκεί θα τρακάρει με το Δημόπουλο, κερδίζει το φάουλ ο Τεγούσης. Συνέχεια στο παιχνίδι από τον Παπαγεωργίου. Τόπης θέλει να περάσει, περνάει, κερδίζει το φάουλ στην προσπάθειά του από το μαρκάρισμα του Δημόπουλου. Θα μπούμε στο τελευταίο δίλεπτο ευθύς αμέσως. Τεγούς για τον Τόπη. Τόπης θα κάνει την προσπίση, περνάει την μπάλα για τον Παπαγεωργίου. Ο Παπαγεωργίου θα σκοράρει, η μπάλα περνάει κάτω από τα πόδια του Ραυτόπουλου από τη θέση του πίβοτ. Γκολ για το Φέρονα, ο οποίος θα μειώσει 40-28. Τελευταίες λοιπόν στιγμές του αγώνα. Χαλκίδης για τον Δούκα, συνεργάζεται με το Σκουλικάρι. Μαλαματίνης περνάει την πάσα για τον εδώ χάθηκε η προσπάθεια από τον Τσαλίκο, δεν κατάφερε να σκοράρει. Ευκαιρία για την ομάδα των εκπαιδευτηρίων να πετύχει ένα ακόμα γκολ, να φτάσει στα 41 τέρματα. Τόπης θέλει να περάσει, κερδίζει εκεί το φάουλ. Λίγο πριν μπούμε στο τελευταίο λεπτό του αγώνα, είπαμε έχει κρυθεί το παιχνίδι. Ο Δούκας είναι νικητής, κάνει το 2-2 στον δεύτερο όμιλο. Όπως θεωρείται, το 2-2 έκαναν και οι πόντιοι Κιλκής. Και οι δύο ομάδες το απόγευμα στις 6 θα παίξουν για την πρώτη θέση του ομίλου. Ραυτόπουλος γρήγορα για το Χαλκίδη. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. Σκουλικάρης, Μαλαματίνης. Στην επίθεση η ομάδα του Δούκα και πάλι Μαλαματίνης για το Σκουλικάρι. Δημόπουλος θα περάσει παρά και τα δικά του χέρια. Μαλαματίνης για το Χαλκίδη. Χαλκίδης θα κάνει την προσπίση, κερδίζει το φάουλ. Μισό λεπτό σχεδόν πριν πάμε στο φινάλε της αναμέτρησης. Δημόπουλος εκτελεί για τον Σκουλικάρι. Χαλκίδης έχει την μπάλα στα χέρια του. Και πάλι Σκουλικάρης. Το σουτ σκοράρει. Ο Δούκας φτάνει στα 41 γκολ. 41-28 και η ομάδα της Βέρειας θα κάνει μια τελευταία επίθεση. Απομένουν λιγότερο από 20 δευτερόλεπτα για το φινάλε. Τεγούσης για τον Τόπη. Ο Αχμέτ, ο οποίος έχει επιστρέψει. Τόπης και πάλι. Τεγούσης. Και πάλι Τόπης. Τελευταία δευτερόλεπτα. Τεγούσης. Λάθος πάσα. Ο Χαλκίδης κλέβει. Θέλει να βγει στην κόντρα. Αποκρούει ο τερματοφύλακας του Φέρονα, ο Διαμάντης, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Ολοκληρώνεται λοιπόν η αναμέτρηση. Νίκη για τα εκπαιδευτήρια 41-28. Συνεπώς, στο δεύτερο όμιλο, ο Δούκας και η ομάδα των Ποντίων Κατερίνης παίρνουν τις δύο πρώτες θέσεις. Προκρίνονται στα ημιτελικά του Final 8 και το απογευματινό τους παιχνίδι στο κλειστό γυμναστήριο του Βύρωνα. Σε 6 ώρα θα κρίνει ποια ομάδα θα τερματίσει πρώτη, ποια θα βγει δεύτερη και πώς θα γίνουν οι διασταυρώσεις χιαστοί με τον πρώτο όμιλο. Την ίδια ώρα θα είναι τα αντίστοιχα παιχνίδια το απόγευμα. Εκεί υπάρχει λογικά το παιχνίδι του Φίβος Σικαιών, ο οποίος το 53 προηγείται με 4 γκολ διαφορά του Ολυμπιακού Κερατσινίου. Ο Φίβος Σικαιών λοιπόν μαζί με τα Βρυλίσια δίνουν τα φαβορί για τις δύο πρώτες θέσεις. Άρα λοιπόν το απόγευμα θα μάθουμε τελική κατάταξη του ομίλους. Ξέρουμε πια, αν δεν αλλάξει κάτι και στο μάτς του Φίβου Σικαιών, ξέρουμε την τετράδα. Μας μένει η κατάταξη, οι διασταυρώσεις και να δούμε πώς θα εξελιχθεί η τελική μάχη στο πρωτάθλημα των παιδών, για να δούμε το ζευγάρι που θα προκύψει για το απόγευμα της Κυριακής, το ζευγάρι του τελικού. Από όλους εμάς που συνεργαστήκαν για να βγει αυτή η περιγραφή εδώ από το κλειστό γυμναστήριο Δαΐσου στο Μαρούσι, να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο Σαββάτου, καλό Σαββατοκύριακο.